Προσποίηση, απέφυγε δύο αντιπάλους και πετάει την μπάλα στο Γιάκοπ. Ο Γιάκοπ είναι στη μεγάλη περιοχή, αλλά είναι μόνος του χωρίς στηρίγματα. Τώρα κάνει το γύρισμα για τον Μάρα. Ανοιχτό κοντρόλ από τον Ρουμάνο. Χάθηκαν εδώ κάποιες προϋποθέσεις που είχαν οι γηπεδούχοι για μια καλή ευκαιρία. Ο Ντάνι στον Σίσιτς. Η σέντρα από τον Σίσιτς με τις γροθιές ο Μιχαηλίδης. Ο Παπαστεριανός στο σούτ, την μπάλα out. Η πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι είναι για τον Ηρακλή με πρωταγωνιστή τον Μανώλη Παπαστεριανό στο 22. Ο Λίμα εκτελεί αυτό το φάουλ για τον Ηρακλή. Κεφαλιά που γίνεται από τον Κατσικά. Ο Μιχαηλίδης με καλά αντανακλαστικά στέλνει την μπάλα κόρνερ. Ο Τάτος είναι αυτός που θα το εκτελέσει με πολύ φάλτσο. Ο Ελευθερόπουλος με το δεξί χέρι σε κόρνερ. Ο Ελευθερόπουλος άλλαξε και χέρι στον αέρα στην επέμβασή του. Μία από τις πολλές αποκρούσεις του Ελευθερόπουλου σε τούτο το πρωτάθλημα. Το κόρνερ εκτελέστηκε, ο Ντάνι έδιωξε, ο Τάτος στο rebound, το shoot με δύναμη, ball out. Μέσα σε ένα λεπτό, δύο φορές απειλεί ο Ατρόμητος με τον ίδιο παίκτη, με τον Τάτο. Ο Λίμα είναι αυτός που θα εκτελέσει το φάουλ. Πολύ φάλτσο, ο Γιάκομπι κεφαλιά 1-0. Ο Ηρακλής της καθυστερήσεις του παιχνιδιού στο Καφταζόγλιο ανοίγει το σκορ με τον Βικτοράς Γιάκομπ να παίρνει το πρώτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Μέχρι στιγμής δεν είχε σκοράρει, δεν είχε ανοίξει λογαριασμό, το κάνει τώρα εκμεταλλευόμενος μία ακόμη καταπληκτική εκτέλεση σε στημένη μπάλα σε φάουλ από τον Παύλο Λίμα. Μπροστινή παλιά για να βρει τον Τάτο στην κίνηση, ο Τάτος με τον Ελευθερόπουλο. Η μπάλα κόρνερ, μεγάλη στιγμή εδώ για τον Ατρόμητο, αυτό το τέτα του Τάτου με τον Ελευθερόπουλο. Σαγκανόφσκι με τον Αραμπατζή. Ανέβη και έδωσε στήριγμα και ο Νάστος. Η παλιά για το Σφακιανάκι, η σημαία έμεινε κάτω. Άρα η φάση προσμετράται ως χαμένη ευκαιρία για τον Ατρόμητο. Δείτε ξανά την ώρα που γίνεται η παλιά, ο Σφακιανάκης είναι εκτεθειμένος και μάλιστα όχι λίγο, πολύ. Εκτελεί το πλάγιο Λίμα. Κεφαλιά από τον Γιάκοπ, γυριστό από τον Μάρα, η μπάλα περνάει out. Σφακιανάκης. Ο Κατσικάς δεν έδιωξε, ο Περόνε θέλει να βρει τον Καμαρά. Ο Καμαράς επικίνδυνη θέση, μπάλα στο δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ατρόμητο με τον Καμαρά στο 79. Το γέμισμα από τον Μαρσέλο. Η μπάλα πέρασε και από τον Ελευθερόπουλο, δεν την προλαβαίνει ο Σαγκανόφσκι, περνάει out. Δείτε ξανά την προηγούμενη φάση. Κόσμος πολλής, νομίζω ότι και εδώ υπάρχει περίπτωση offside.